Πάλι στο στούντιο, να καλωσορίσω στο στούντιο την κυρία Ελένη Παπαδοπούλου, είναι επικεφαλής του συνδυασμού Η Αθήνα μας. Καλησπέρα κύριε Παπαδοπούλου. Καλησπέρα σας. Φαντάζομαι ότι δεν χρειάζεται να πω ότι είσαι επικεφαλής συνδυασμού που θα διεκδικήσει το Δήμο της Αθήνας, το Δήμο Αθηναίων. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πώς αποφασίσατε κυρία Παπαδοπούλου να είστε υποψήφια δήμαρχος για την πρωτεύουσα? Είχαμε κάποιες δράσεις από το 2010 όσοι πήραμε αυτή την απόφαση. Κάναμε κάποιες παρεμβάσεις από τότε στα Δημοτικά Συμβούλια ως πολίτες και στα διαμερισματικά, προσπαθώντας να επιλύσουμε κάποια προβλήματα των περιοχών μας. Μετά από 13 χρόνια, βλέποντας ότι υπάρχει το πλήρες αδιέξοδο και ότι τελικά κανείς δεν ενδιαφέρεται ουσιαστικά για καμία γειτονιά της Αθήνας, δεν το περιορίζω μόνο στη δική μου, γιατί κυκλοφορώ πάρα πολύ μέσα στην πόλη, με γέννημα θρέμα της πόλης, εργάζομαι στο κέντρο της, την περπατάω πάρα πολύ. Η εγκατάλειψη νομίζω είναι πασιφανής, δεν λέω εγώ κάτι καινούριο. Αφού λοιπόν είδαμε ότι τίποτα δεν γίνεται, πήραμε την απόφαση να διεκδικήσουμε οι ίδιοι ως πολίτες την Δημαρχία, διότι δεν θεωρούμε ότι είναι και θέμα κομμάτων η τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό σημαίνει, κυρία Παπαδοπούλου, ότι δεν έχετε στήριξη από κάποιο κόμμα? Δεν έχουμε καμία στήριξη. Είμαστε απόλυτα ανεξάρτητη κίνηση. Δεν έχουμε πάρει χρήσμα από κανέναν. Τώρα, αν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να ανήκουν στο Α ή στο Β κόμμα και θα μας ψηφίσουν ή θα μας στηρίξουν, αυτό είναι άλλο θέμα. Για να καταλάβει ο πολίτης που μας ακούει αυτή τη στιγμή και ο Δημότης της Αθήνας, αν χαρακτηρίζατε τον εαυτό σας πολιτικά, πού θα τον κατατάσσατε? Πολιτικά, προσωπικά, θα έλεγα ότι θα μπορούσα να πω ότι είμαι κεντροδεξιά. Εκεί θα τον κατέτασα εγώ, τον εαυτό μου. Αλλά από εκεί και πέρα το ψηφοδέλτιο δεν αποτελείται από ανθρώπους συγκεκριμένου κόμματος. Μέσα στο ψηφοδέλτιο υπάρχουν άνθρωποι από αρκετούς χώρους, γιατί απλά ενδιαφέρονται για την πόλη τους. Δεν έχει να κάνει με το τι ψήφισαν στις εκλογές ή τι θα ψηφίσουν στις επόμενες βουλευτικές εκλογές, αλλά με το τι θα ήθελαν για τη δική τους πόλη. Κύριε Παπαδοπούλου, μια υποψηφιότητα σε Δήμο αυτού του βεληνικούς, όπως είναι η Αθήνα, χρειάζονται δύο πράγματα. Χρειάζεται μηχανισμός και λεφτά. Για να πείτε ότι πάω να το διεκδικήσω με αξιότητες. Έχετε μηχανισμό, έχετε λεφτά και αν ναι, από πού? Είναι πάρα πολύ ωραίες οι ερωτήσεις σας. Πραγματικά, ο μηχανισμός ήταν αυτό που λέμε η κοινωνική συνοχή. Όχι, δεν είχαμε κανένα κομματικό μηχανισμό. Στελεχώσαμε ένα ψηφοδέλτιο πλήρες. Ήρθαν και περισσότεροι άνθρωποι. Απαιτούσε περίπου 155 υποψήφιους και εμείς έχουμε 163. Ήταν στόμα με στόμα, ο ένας με τον άλλον, άνθρωποι που πραγματικά ήθελαν να κάνουν κάτι. Και γι' αυτό ήταν βέβαια και αρκετά δύσκολο και για μας να το πετύχουμε αυτό. Κανείς από εμάς δεν έχει πάει ούτε διακοπές. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ για να καταφέρουμε να είμαστε στην μάχη αυτή. Η χρηματοδότηση επίσης, και είναι απόλυτα διαφανής και θα τα βγάλουμε και εμείς τα στοιχεία, γίνεται πάλι από τον κόσμο. Είναι κάτι δηλαδή που το στηρίζει η ίδια η κοινωνία. Και όταν το ξεκινήσαμε, ήταν πραγματικά συγκινητική η συμμετοχή σε αυτή την κίνηση και σε επίπεδο υποψηφίων, αλλά και σε επίπεδο συμπαράστασης. Στηρίζει όλη η Ελλάδα, δεν είναι μόνο η Αθηναίοι. Πάμε λοιπόν έτσι να κάνω δύο ερωτήσεις για να καταλάβει και ο κόσμος. Η ελληνική οικονομία βασίζεται στον τουρισμό. Θα έλεγα ότι από τους πρωταγωνιστές του τουρισμού είναι η Αθήνα. Τι προτείνετε για τον τουρισμό σε σχέση με την Αθήνα? Αυτό που προτείνουμε όσον αφορά τον τουρισμό είναι βασικά να βελτιωθεί η εικόνα της Αθήνας. Έρχονται τουρίστες και αυτό που βλέπουν είναι απογοητευτικό. Ναι, αλλά έρχονται. Έρχονται, αλλά ξέρετε κάτι, κάπου θα πρέπει να φαίνεται και ταυτότητα της πόλης. Θα πάτε κάπου που έχετε την ενημέρωση ότι είναι απογοητευτικό? Εγώ δεν θα πήγαινα, γι' αυτό το ρωτάω. Ναι, κοιτάξτε, είναι και πόλος έλξης λόγω της ιστορίας της η Αθήνα. Και έρχεται συνέχεια κόσμος για να δει πια την Ακρόπολη. Αλλά από εκεί και πέρα, και αυτό που δείχνουμε κι εμείς δεν είναι τόσο ωραίο. Υπάρχουν παράπονα, το γνωρίζουμε και από ανθρώπους που δουλεύουν στον τομέα του τουρισμού. Εγώ δεν μπορώ να σας πω ότι θα κάνουμε όλο το κέντρο της πόλης ξενοδοχείο. Για εμάς η πόλη πρέπει να έχει μια ταυτότητα. Φυσικά να έρχονται τουρίστες, να αναπτυχθεί ο τουρισμός στην Αθήνα. Νομίζω όλοι είναι υπέρ, αυτό είναι το αυτονόητο. Αλλά και αυτό που βλέπουν οι τουρίστες να έχει μια ταυτότητα, να είναι ελληνικό, να βλέπουν κάτι καθαρό, να βλέπουν κάτι αξιοπρεπές και όχι να γράφουν στα σχόλια και να πηγαίνουν στις χώρες τους και να λένε για τα γκράφιτι, γιατί αυτά λένε. Για τα σκουπίδια στους δρόμους, αυτά όσοι έχουμε ταξιδέψει και στο εξωτερικό ή έχουμε ζήσει, γνωρίζετε πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν στο εξωτερικό. Μάλιστα. Έρχονται εδώ και δίνουμε αυτή την απογοητευτική εικόνα. Διάβασα για σας ότι είστε κάτοικος στην πλατεία Βικτωρίας. Ναι. Ως υποψήφια δήμαρχος, τι άποψη έχετε για τους μετανάστες και τι θα κάνατε αν αύριο ήσασταν δήμαρχος?
Λοιπόν, για εμάς υπάρχουν δύο κατηγορίες μεταναστών. Οι μετανάστες, οι νόμιμοι μετανάστες, οι ενταγμένοι μετανάστες, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει εδώ να δουλέψουν και έχουν ενταχθεί και δεν δημιουργούν και κανένα πρόβλημα στην πόλη. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν παράνομα στα σύνορά μας. Εκεί υπάρχει ένα τεράστιο θέμα και το θέμα είναι ότι με πολύ κακή διαχείριση, εγώ δεν θα το ρίξω στους ανθρώπους επάνω, γιατί και εκείνοι πηγαίνουν όπου τους πηγαίνουν, με πολύ κακή διαχείριση αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι χιλιάδες και εκατομμύριο, διοχετεύονται σε πολύ συγκεκριμένες περιοχές της Αθήνας. Όπου εκεί γίνεται η διαχείρισή τους, όχι ως ανθρώπους, αλλά ως ομάδες, ως πλήθη από συγκεκριμένες ΜΚΟ. Και τι θα κάνετε, κυρία Παπαδοπούλου? Τι θα κάνουμε με αυτό? Κοιτάξτε, θα συνεργαστούμε και με τους αρμόδιους φορείς. Ο Δήμος Αθήνας είναι ο πρώτος Δήμος της χώρας. Μπορεί να συνεργαστεί και να διεκδικήσει πράγματα. Αυτή τη στιγμή δεν έχει διεκδικήσει. Έχει διεκδικήσει χρηματοδοτήσεις γετοποίησης. Γιατί τώρα το ότι κάποιες γειτονιές είναι γκέτο το γνωρίζουμε. Δεν το λέω εγώ μόνο αυτό. Για να σπάσει ένα γκέτο, κυρία Παπαδοπούλου, θα πρέπει οι μετανάστες να φύγουν και να πάνε κάπου αλλού. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή φεύγουν οι κάτοικοι και πάνε κάπου αλλού. Δηλαδή, διώχνουμε κόσμο από τα σπίτια μας. Εμείς πήραμε αυτή την απόφαση για να κάνουμε αυτή την κίνηση, γιατί αισθανθήκαμε επίσης διωκόμενοι. Ξέρετε τι είναι να σε διώχνουν από το σπίτι σου. Δεν υπάρχει θέμα σύγκρουσης ή πολεμικής αντιπαράθεσης. Υπάρχει θέμα πολιτικής διαχείρισης. Θεωρούμε ότι ο Δήμος δεν το έχει διαχειριστεί σωστά. Ποια είναι η γνώμη σας σχετικά με την υποψηφιότητα του κυρίου Κασιδιάρη? Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου με τη συγκεκριμένη υποψηφιότητα, διότι δεν μας απασχολεί. Ποια να είναι η γνώμη μου? Ο κύριος αυτός ήθελε να κατέβει στην πολιτική, του έχουν επιτρέψει να κατέβει. Εμείς δεν αντιπαρατηθέμεθα με τον κύριο Κασιδιάρη, με τον Α, με τον Β. Εμάς το πρόβλημά μας και απέναντί μας είναι η Δημαρχία. Μάλιστα. Τελευταίο ερώτημα, παράκληση, σύντομη απάντηση. Αν τον Οκτώβριο εκλεγείτε, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε, με δύο λέξεις? Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα είναι να θέσουμε τις προϋποθέσεις για να δημιουργηθούν τουλάχιστον συνθήκες ασφάλειας στην πόλη και καθαριότητας ευπρέπειας. Αυτά τα δύο θα είναι μαζί ταυτόχρονα. Κυρία Παπαδοπούλου, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, όπως και εσάς και σε όλους τους συνυποψηφίους σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Φτάσαμε στο τέλος. Εσείς μένετε συντονισμένοι εδώ στο Earth News. Ακολουθεί το ενθετό σε σχέση με τις τέχνες και στη συνέχεια το δελτίο ειδήσεων στην νοηματική. Πάντα συντονισμένοι στην Earth News. Να είστε καλά, καλό σας απόγευμα.